Καλημέρα και από μένα. Είμαι ο Δημήτρης Μαλάς, δημοσιογράφος στο CNN Greece και έχω αναλάβει να συντονίσω το πρώτο πάνελ της ημέρας, όπου το θέμα μας θα είναι αυτά που συζητούσαμε πριν. Δηλαδή αυτά που ακούστηκαν και από τον Υφυπουργό και από τον κύριο Σκορδά περί της εθνικής στρατηγικής για τους μικροεπεξεργαστές, το ευρωπαϊκό θέμα. Αυτό ακριβώς θα συζητήσουμε αμέσως μετά. Αλλά θα φωνάξω τους συμμετέχοντες στο πάνελ, αλλά επειδή πρέπει να δούμε και λίγο, να βάλουμε και κάποια πράγματα στο τι ακριβώς, ποια είναι η αγορά. Έχουμε μια πολύ ενδιαφέρουσα έρευνα από τον καθηγητή, τον κύριο Τσακανίκα. Αλλά πρώτα θα ζητήσω από τους συμμετέχοντες στο πάνελ να ανέβουν πάνω για να το παρακολουθήσουμε μαζί. Οπότε θα ζητήσω, με τη σειρά που τους έχω εδώ πέρα, θα ζητήσω από τον κύριο Ελευθέριο Κρητικό, ο οποίος είναι ο Γενικός Γραμματέας Βιομηχανίας στο Υπουργείο Ανάπτυξης. Θα μου αφήσετε μόνο την τελευταία θέση, κύριε Γενικέ. Τον κύριο Σκορδά, ο οποίος κατέβηκε για να ξανανεύει. Στην τελευταία εδώ δηλαδή. Όχι, εγώ θα καθίσω την τελευταία απλώς. Από εδώ καθίστε που θέλετε. Να καθίσετε εδώ. Κάθισο δίπλα σας. Με τη σειρά. Ωραία. Θα καθίσει τη δεύτερη, κύριε Γενικέ. Κύριε Σκορδά, αμέσως μετά. Γιατί πρέπει να ρυθμίζουμε. Θα ζητήσω πάλι από τον κύριο Ζερβάκη να ανέβει. Οπότε οι δύο από τους τρεις ήσασταν και πριν. Είναι βολικό. Και last but not least, ο οποίος όμως θα ανέβει στο podium, είναι ο κύριος Άγγελος Τσακανίκας, ο οποίος είναι καθηγητής. Αυτό δεν το έχω καταλάβει πώς το... Έχει πάρα πολλά πράγματα. Αυτό που θα πω εγώ ότι είναι καθηγητής στο Πολυτεχνείο, στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο και έχει μια πολύ ενδιαφέρουσα έρευνα που θα μας δώσει τις πάσες για να μιλήσουμε αμέσως μετά. Κύριε Τσακανίκα, ο λόγος σε εσάς. Ωραία. Καλημέρα και από μένα. Δεν την έχω ακόμα, την έχουμε ξεκινήσει και οπότε θέλω απλά να την προαναγγείλω. Είμαι ο Άγγελος Τσακανίκας, είμαι καθηγητής όντως στο Μετσόβιο Πολυτεχνείο με αυτόν τον συμπεριληπτικό τίτλο και Innovation και Entrepreneurship και Evaluation of Technology. Με λίγα λόγια τα ξέρω όλα. Αυτό το οποίο θέλω να σας παρουσιάσω πολύ σύντομα είναι έτσι εντελώς προκαταρτικά κάποια στοιχεία, τι κάνουμε σε συνεργασία με τη Χετία, προσπαθώντας να καταγράψουμε την αριθμητική του οικοσυστήματος στην Ελλάδα για πρώτη φορά. Όπως αντιληφθήκαμε και από τις προηγούμενες ομιλίες, είναι πάρα πολύ σημαντική αυτή η εποχή που ανοίγει στην Ευρώπη και για τις quantum technologies και για τις semiconductors, διότι γίνονται, όπως βλέπετε, και σε επίπεδο νομοθεσίας αρκετά ζητήματα τα οποία ρυθμίζονται και δίνουν μια προοπτική στον τομέα, αλλά κυρίως υπάρχουν και αρκετοί πόροι οι οποίοι θα κατευθυνθούν σε αυτές τις δύο περιοχές και το ζήτημα είναι αν εμείς ως χώρα και το οικοσύστημα εδώ έχουμε τη δυνατότητα να διεκδικήσουμε όσο το δυνατόν μεγαλύτερο μέρος και από την παραγωγή και από αυτά τα οποία συμβαίνουν. Άρα προσπαθούμε να αποτυπώσουμε λίγο τη δυναμική του οικοσυστήματος εδώ και την υφιστάμενη, αλλά σε ένα πιο δυναμικό χαρακτήρα να μπορέσουμε να δούμε ποιες είναι οι προϋποθέσεις για να προσελκύσεις και άλλη τέτοια δραστηριότητα στη χώρα. Μεθοδολογικά είναι εξαιρετικά δύσκολο. Τα official statistics δεν παρακολουθούν τις εξελίξεις τεχνολογίας. Πρέπει να σας πω, η προσπάθεια να βρεις πόσο είναι το value added, να βρεις βασικά στοιχεία για τον τομέα, είναι εξαιρετικά δύσκολο, διότι είναι διάφορα μέσα στους κάδους, στους κωδικούς, διάφοροι κλάδοι που ασχολούνται με το programming. Γι' αυτό ξεκινάμε μια έρευνα πεδίου και είναι στον αέρα, δηλαδή μια έρευνα με ερωτηματολόγιο στις επιχειρήσεις του κλάδου, ώστε να κάνουμε μια σοβαρή αποτίμηση και να μην βασιστούμε απλά στα official statistics τα οποία υπάρχουν και τα οποία, όπως σας είπα, συμπεριλαμβάνουν διάφορα πράγματα τα οποία δεν είναι semiconductors. Ένα βασικό στοιχείο το οποίο προκύπτει είναι προφανώς ότι έχουμε πολύ καλό ανθρώπινο δυναμικό. Αυτό το λέμε, τεκμηριώνεται, καλό και σε καλή τιμή. Εδώ λοιπόν στη χώρα μπορεί να βρεις καλό προσωπικό, γι' αυτό είναι και ανταγωνιστικό πλεονέκτημα του κλάδου, και σε λογική τιμή. Όχι φθηνή, αλλά σε μια λογική, ένα value for money. Το οικοσύστημα, αν μπορούμε να πούμε την αλυσίδα αξίας, είναι, αν μπορεί να το χαρτογραφήσει κάποιος να το τοποθετήσει σε αυτό το πεδίο, είναι κυρίως design. Είμαστε εδώ, το οικοσύστημα εδώ στη χώρα είναι κυρίως το κομμάτι του design. Μας λείπει λίγο το manufacturing και αυτό είναι αυτό το οποίο μπορούμε να προσελκύσουμε. Εκεί είναι η περισσότερη δραστηριότητα. Πολύ σημαντικά μαγαζιά είναι στη χώρα. Αυτό είναι εξαιρετικά σημαντικό και αυτό προσελκύει και λειτουργεί και ως κράχτης, αν θέλετε, για να προσελκύσεις και άλλα μεγάλα μαγαζιά. Σημαντικές εταιρείες, λοιπόν, είναι οι μέλη της Χετία, βεβαίως, και του ευρύτερου οικοσυστήματος. Κάποιοι μπορεί να είναι μέλη της Χετία, κάποια όλα, κάποια μπορεί να γίνουν στο μέλλον. Πάντως, το σημαντικό είναι ότι υπάρχει εδώ πέρα υποδομή, υπάρχουν εταιρείες οι οποίες μπορούν να υποστηρίξουν αυτή την αναπτυξιακή στρατηγική την οποία συζητάμε. Τώρα, μπαίνοντας λίγο στα στοιχεία, όπως σας είπα,
Είναι ένα οικοσύστημα το οποίο μεγαλώνει ταχύτατα. Η Χετία ξεκίνησε 20 χρόνια πριν, ήταν 20 εταιρείες, τώρα έχουν διπλασιαστεί, έχουν μόνο την τελευταία δεκαετία 28 νέα μέλη και γενικά μια πολύ σημαντική δραστηριότητα, όχι μόνο από startup, αλλά και από established επιχειρήσεις, οι οποίες επενδύουν στο κομμάτι αυτό. Βλέπουμε μια σημαντικό profitability, δηλαδή αρκετές επιχειρήσεις, τα κέρδη τους έχουν διάρκεια, άρα υπάρχει μια χρηματοοικονομική υγεία στον τομέα και όπως υπόθηκε υπάρχουν μετοχές οι οποίες οριμάζουν, υπάρχουν επενδύσεις οι οποίες συζητώνται, μέρος των οποίων έρχεται και στη χώρα και όπως υπόθηκε για τον πρόεδρο νωρίτερα, το 2024 με βάση τους ισολογισμούς και το κομμάτι το οποίο μπορείς να αντιστοιχίσεις, ας πούμε, στο ΣΕΜΙ είναι σχεδόν 1 δις. Βεβαίως, η έρευνα την οποία κάνουμε και πάλι σας λέω είναι αυτή την οποία θα μας δώσει μια πιο αξιόπιστη εικόνα. Αυτό το οποίο δοκιμάσαμε να κάνουμε και θα το τρέξουμε αρκετά επισταμμένα στο επόμενο διάστημα, όπου και θα ολοκληρώσουμε τη μελέτη, είναι να βρούμε το αποτύπωμα του τομέα στην οικονομία. Είναι αυτό το πολλαπλασιαστικό αποτύπωμα που έχει, το οποίο προκύπτει από την άμεση δραστηριότητα που μπορεί να έχει ένας κλάδος, από την έμεση δραστηριότητα που δημιουργεί σε άλλους όμορους ή εντελώς άσχετους κλάδους, οι οποίοι χρησιμοποιούνται για να παράξει το προϊόν αυτού του τομέα και το induced, το προκαλούμενο effect στην οικονομία από τα εισοδήματα τα οποία δημιουργούνται στην οικονομία από τον κόσμο που δουλεύει στο semiconductor industry και οι οποίοι δαπανούν στη συνέχεια, καταναλώνουν δηλαδή σε διάφορους κλάδους της οικονομίας. Αυτό λοιπόν το εντυπωσιακό είναι ότι το 20, βεβαίως μέσα σε στοιχεία COVID, σε αυτή τη δραστηριότητα, ήταν περίπου το συνολικό αποτέλεσμα 338 στο ΑΕΠ, τώρα λέω 338 εκατομμύρια και μέσα σε 4 χρόνια αυτό έχει ξεπεράσει τα 800 εκατομμύρια. Αυτό είναι μια αρχική εκτίμηση η οποία δείχνει τη δυναμική του οικοσυστήματος και τη δυναμική του οικοσυστήματος μέσα σε αυτό το χρονικό διάστημα και τελικά ποια είναι, ας πούμε, η πολλαπλασιαστική του επίδραση σε όλη την οικονομία της χώρας, που είναι εξαιρετικά σημαντική, μιας και αυτό αναζητούμε, όπως είπαν και το πρωί προλαλήσαντες, αναζητούμε ΑΕΠ στη χώρα και να κρατήσουμε τον κόσμο εδώ σε αυτή τη χώρα. Αν μπορούσαμε 4 σημεία να είναι αρκετά πυκνό, αλλά θέλω να κλείσω με αυτό, είναι προφανώς είμαστε καλοί στο design. Το είδαμε, εδώ ασχολούνται οι περισσότεροι, σε αυτό μπορούμε να χτίσουμε και να γίνουμε ίσως Center of Excellence για chip design. Υπάρχει υποδομή, υπάρχει γνώση, υπάρχει τεχνογνωσία. Πρέπει σταδιακά από το cost advantage που έχουμε στο design να περάσουμε λίγο σε πιο high value manufacturing activities, στο κομμάτι αυτό, όχι low-end συναρμολόγηση, αλλά να πάμε και σε λίγο πιο specialized αγορές και κατασκευαστικές, διότι αυτές έχουν, όπως πάω στο τρίτο κομμάτι, πολύ μεγαλύτερο πολλαπλασιαστικό αποτέλεσμα στην οικονομία. Χρειαζόμαστε τέτοιες παραγωγικές δραστηριότητες. Δεν χρειαζόμαστε λοιπόν απλά μόνο μετοχές να αγοράζονται στη χώρα, αλλά χρειαζόμαστε παραγωγικές επενδύσεις και ακριβώς μπορούμε να μοχλεύσουμε ακόμα περισσότερους πόρους με όλα αυτά τα οποία υπόθηκαν πριν, με τους πόρους οι οποίοι σχεδιάζονται αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη και μπορείς να μοχλεύσεις και ιδιωτικούς πόρους, αλλά και το funding από την κοινότητα μέσα από τις δράσεις οι οποίες γίνονται. Και κλείνω με το HCCC, όπως το είπατε, Πρόεδρο, που πιστεύω ότι είναι όντως μια ευκαιρία. Τα Competence Center γενικά έχει αποδειχθεί ότι είναι. Τώρα ξεκινά να δουλεύουν αυτό σε διάφορους τομείς. Έχει αποδειχθεί όμως ότι μπορούν να λειτουργήσουν ως κόμβοι και για να αντισταθμίσεις λίγο την απώλεια ταλέντου την οποία έχεις, να κρατήσεις τον κόσμο εδώ, αλλά και για να αναβαθμίσεις τις δεξιότητές τους και την τεχνογνωσία. Και νομίζουμε ότι αυτό είναι ένας ρόλος τον οποίο μπορεί να επιτελέσει το Competence Center. Να κλείσω ότι πιθανόν να επικοινωνήσουμε με εσάς, αν δεν έχουμε ήδη επικοινωνήσει, για να συμπληρώσετε ένα λίγο χρονοβόρο και λίγο απαιτητικό ερωτηματολόγιο, αλλά πραγματικά θέλουμε να καταγράψουμε τον τομέα με ακρίβεια και αξιοπιστία και να μπορέσουμε να έχουμε έτσι σε 1-2 μήνες μια εικόνα η οποία θα μπορεί να συζητείτε σοβαρά και να δούμε ποια είναι όντως η προοπτική. Αυτό ήθελα να σας πω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ένα χειροκρότημα. Καταρχήν πρέπει να το χειροκροτήσετε, γιατί μου είπε ο κύριος Τσακανίκας 7 λεπτά εχθές και τήρησε τα 7 λεπτά. Εντάξει, αυτό είναι σπάνιο. Καταλάβετε. Και ένα δεύτερο, ότι αξίζει λίγο να συμμετέχετε στην έρευνα, θα έλεγα. Όχι τίποτα άλλο, να έχουμε και εμείς δημοσιογράφοι κάτι να γράψουμε τότε. Να έχει ενδιαφέροντα τα στοιχεία, αλλά είναι και ενδιαφέροντα στοιχεία για να δείξουμε. Λοιπόν, θα ξεκινήσω τότε σε ένα πρώτο σχόλιο για την έρευνα. Δηλαδή, τα στοιχεία δεν είναι η έρευνα, δεν είναι. Τα πρώτα στοιχεία αυτά, κύριε κριτικέ. Σας δηλαδή σας έκανε κάτι εντύπωση ή τα ξέρατε, τα είχατε δει? Κοιτάξτε, όπως γνωρίζετε, είμαστε ήδη σε συνεργασία με τη Χετία, οπότε έχουμε ένα overview.
Και εγώ με τη σειρά μου θα παρακαλέσω να συμμετάσχετε στην έρευνα και ο λόγος είναι ότι για να μπορέσουμε να κάνουμε αυτό που περιγράφτηκε τόσο από τον υφυπουργό μου, τον κύριο Τσαβδαρίδη, όσο και από τον κύριο Σκορδά, όσο και από τον πρόεδρο της Χετία, τον κύριο Ζερβάκη, για να μπορέσουμε να σχηματίσουμε την εθνική στρατηγική στις επόμενους 2 μήνες, 3, θα πρέπει να έχουμε όσο το δυνατόν καλύτερη απεικόνηση του οικοσυστήματος που υπάρχει, του υφιστάμενου οικοσυστήματος, για να μπορέσουμε να δούμε ποιες είναι οι ευκαιρίες και οι προοπτικές. Πράγματι, αυτά είναι τα στοιχεία. Μπορώ να προσθέσω σε αυτά κάποια του ευρύτερου πλαισίου. Μερικά ήδη υπόθηκαν, αλλά ο κόσμος των ημιαγωγών είναι εξελίσσεται εξαιρετικά γρήγορα. Αυτή τη στιγμή, ως το 2028, αναμένουμε να έχουμε στην Ευρώπη μια αγορά της τάξης των 88 δισεκατομμυρίων και στο Global, μέχρι το 2030, μια αγορά της τάξης του 1,1 τρισεκατομμυρίου δολαρίων. Στην Ευρώπη πάλι υπάρχει ένα έλλειμμα ως το 2028 100.000 εξειδικευμένων θέσεων εργασίας, οπότε όλα αυτά συνθέτουν την ευκαιρία μέσα στην οποία μπορούμε να κινηθούμε και θα εξειδικευτούν από την έρευνα του Μετσοβίου για τα δεδομένα της Ελλάδος. Ωραία. Κύριε Σκορδά, εσείς ένα πρώτο σχόλιο, πώς είδατε τα νούμερα ή τα περιμένατε και εντάξει. Δεν είναι θέμα να τα περιμέναμε ή όχι. Το θέμα είναι ότι τα νούμερα είναι τα νούμερα αυτά τα οποία βλέπει κανείς με ποιο τρόπο δημιουργούνται και εξελίσσονται με δυναμικό τρόπο. Εάν τα νούμερα πήγαιναν προς τα κάτω, θα έλεγα υπάρχει μεγάλο πρόβλημα. Αλλά βλέποντας τα νούμερα αυτά τα οποία έχουν διπλασιαστεί τα τελευταία 2-3 χρόνια, σημαίνει ότι η δυναμική είναι εδώ. Σημαίνει επίσης ότι πράγματι είναι εξαιρετική η ιδέα να κάνουμε πλέον μια εθνική στρατηγική, γιατί μπορεί να υποστηρίξει αυτά τα νούμερα και μπορεί να υποστηρίξει επίσης όχι μόνο τα νούμερα, αλλά τον διπλασιασμό και τον τριπλασιασμό αυτών των πραγμάτων τα επόμενα 2-3-4 χρόνια. Γιατί αυτό πρέπει να είναι ο στόχος μας. Να το τριπλασιάσουμε, να το πολλαπλασιάσουμε. Φυσικά. Κύριε Ζερβάκη, εσείς, αυτό είναι δηλαδή, υπάρχει κάτι που από αυτό που είδατε έχει μεγαλύτερη σημασία για εσάς? Για μένα έχει σημασία να δούμε λίγο την ορίμανση του οικοσυστήματος, γιατί κλείνουμε και 20 χρόνια και ξεκινήσαμε 3-4 εταιρείες και τώρα έχουμε φτάσει μια τάξη μεγέθους πάνω. Άρα βλέπουμε ότι το οικοσύστημα εδώ των ημιάγων. Ήσασταν startup πριν βγει ο όρος startup, παρεπιπτόντως. Και από τους πρώτους κλάδους που πήρε επενδύσεις στην Ελλάδα. Και σε επίπεδο ενώσεων, ναι, είπαμε και πριν, είμαστε από τα πρώτα κλάστερ που έχουν δημιουργηθεί στην Ελλάδα. Το σημαντικό της έρευνας είναι ότι προκύπτει ότι το σύστημα μεγαλώνει. Ήδη στα πρώτα 20 χρόνια από 3 είναι 30, δηλαδή έχουμε αλλάξει τάξη μεγέθους. Σημασία έχει ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα οικοσύστημα και μικρών νεοφυών εταιριών και μεγάλων πολυεθνικών, το οποίο είναι ικανό σαν ξεκίνημα να μας πάει τώρα στο επόμενο επίπεδο. Καλά φτάσαμε εδώ που φτάσαμε. Είναι δεδομένο αυτό που αποτυπώνει ήδη η έρευνα, ότι εδώ στην Ελλάδα είμαστε πολύ καλοί στο κομμάτι του σχεδιασμού των μικροκυκλωμάτων και στο κομμάτι της ανάπτυξης του λογισμικού που μας βοηθάει στη σχεδίαση. Αυτά είναι τα δύο δυνατά. Εκεί έχουν γίνει και οι μεγαλύτερες εξαγορές και επενδύσεις. Δηλαδή, ο υφυπουργός που πριν για 500 εκατομμύρια λέει πολύ περισσότερα να υπολογίσουμε την Cadence. Σωστά. Την πέτακα 1,3 δι. Αν δούμε τα τελευταία 15 χρόνια τις εξαγορές που έχουν γίνει στην Ελλάδα από μεγάλες πολυεθνικές, είναι είτε προς το κομμάτι του σχεδιασμού, είτε προς το κομμάτι των EDA tools που λέμε, δηλαδή των εργαλείων σχεδιασμού. Και προφανώς αυτό συμβαίνει γιατί οι ελληνικές εταιρείες είναι σε αυτές τις δύο δραστηριότητες. Άρα η ευκαιρία είναι να πάμε στο επόμενο βήμα. Βεβαίως. Αυτό ακριβώς. Και μας δίνει ουσιαστικά την έλλειψη και πού πρέπει να πάμε. Δηλαδή, έχουμε τοποθετηθεί στο πρώτο κομμάτι της αλυσίδας αξίας και τώρα αυτό που είναι πολύ σημαντικό είναι να τοποθετούμε σιγά-σιγά σε αυτό που λέμε fabrication. Με την ευρύτερη έννοια που θα το αναλύσουμε. Ναι, θα το αναλύσουμε μετά. Κύριε Τσακανίκα, εσείς βέβαια την κάνετε την παρουσίαση, αλλά ένα στοιχείο που αν κρατούσατε, εγώ θα κρατήσω τα νούμερα γιατί είμαι δημοσιογράφος και πρέπει να γράψω το θέμα αύριο. Ωραία. Αλλά εσείς, έχοντας δει και στην αγορά, ένα πράγμα που θα κρατούσατε από τα τελευταία που λέγατε, που είναι όλα πολύ ενδιαφέροντα, αλλά το πιο σημαντικό. Νομίζω ότι έχει ενδιαφέρον αυτός ο ταχύτατος διπλασιασμός της αξίας και του αποτελέσματος του footprint το οποίο έχει ο κλάδος. Και πολλές φορές στην Ελλάδα λέμε σε κάποια οικοσυστήματα ότι θέλουμε όλους να κινούνται με την ίδια ταχύτητα. Υπάρχει ένας διεισμός στο οικοσύστημα, υπάρχουν μεγάλες εταιρείες και μεγάλες πολυεθνικές, υπάρχουν και αρκετές μικρότερες εταιρείες. Πολλές φορές αυτό προβάλλεται ως ένα αρνητικό στοιχείο, αλλά στην ουσία νομίζω ότι είναι ένας τομέας ο οποίος κάπως έτσι λειτουργεί
Όχι να μείνουν μικροί-μικροί, να μεγαλώσουν, αλλά αυτός ο διεισμός μπορεί να είναι πλεονέκτημα. Δηλαδή, θέλεις 4-5 μεγάλα μαγαζιά εδώ πέρα. Που θα τραβήξουν και τα υπόλοιπα. Και τραβάνε και κάνουν και την έρευνα κτλ. Και θέλεις και τους μικρομεσαίους, τις μικρές τα startups που δεν είναι πια startup όταν είναι 20 χρόνια, τα οποία αρχίζουν και δουλεύουν σε ενείς αγορές και μπορούν να τροφοδοτήσουν. Αυτό είναι και ο λόγος. Είναι στοιχείο υγείας, θέλω. Ναι, αυτό είναι και πώς δουλεύει το οικοσύστημα καινοτομία. Silicon Valley, δηλαδή θα φύγουν από τις μεγάλες εταιρείες, θα δημιουργήσουν καινούριες. Και έτσι δημιουργήθηκε και το οικοσύστημα εδώ. Και να μεγαλώνουν και τα startup, να μην τα λέμε πια startup. Ναι, και ξαναφύγουν πάλι από εκεί κάποιοι. Αυτό είναι και στην Πάτρα. Αυτός ο δυναμισμός είναι στοιχείο υγείας. Ναι, απλώς νομίζω εδώ πέρα ότι είναι πολύ σημαντικό ένα στοιχείο ότι χρειαζόμαστε όμως μια εθνική στρατηγική. Για να επανέλθω τώρα εδώ στον κύριο Γενικό. Ανέφερε κάτι ο Υφυπουργός, αλλά θέλω λίγο, αν μπορείτε να μας δώσετε λίγο παραπάνω στοιχεία για το πού βρισκόμαστε όσον αφορά στη διαμόρφωση αυτής της εθνικής στρατηγικής για τους μικροεπεξεργαστές, που το συζητάμε αρκετό καιρό, θα έλεγα. Λοιπόν, να πούμε ποια είναι η κατάσταση σήμερα. Όπως είπαμε, η πορεία των ημιαγωγών είναι εξαιρετικά θετική, τόσο σε εθνικό επίπεδο όσο και σε ευρωπαϊκό. Δεν είναι στα επίπεδα που θα θέλαμε. Αυτό αποδείχτηκε γιατί πρέπει να αποδώσουμε και τα εύσημα στα στελέχη της Γενικής Γραμματείας Βιομηχανίας. Είναι εδώ πέρα ο κύριος Κοτάκης και η κυρία Παπά, διευθυντής και διευθύντρια με εναλλαγή της βιομηχανικής στρατηγικής. Αυτό αποδείχθηκε στο ότι οι στόχοι του CHIPS Act 1 ήταν αισιόδοξοι. Για το που πρέπει είναι η επόμενη ερώτηση μετά στον κύριο Σκορδά. Θα το εξαδικεύσει, είναι ο κατάλληλος. Ναι. Απλώς εμείς πού θα πάμε. Να πω, το ευρωπαϊκό είναι πολύ μείζον για να σχεδιάσουμε το εσωτερικό. Γι' αυτό πρέπει να περιγράψουμε λίγο την κατάσταση που επικοινούμαστε. Τότε να μας πει ο κύριος πώς θα το πάει ο κύριος Σκορδά, θα το κάνουμε έτσι, να το κάνουμε ανάποδα. Το κάνουμε ανάποδα. Καλύτερα. Κύριε Σκορδά, ποιες προσαρμογές θα γίνουν, δηλαδή, τι είπατε κάποια πράγματα. Αλλά δεν ξέρω, εγώ έχω την αίσθηση ότι αυτό που ανέφερε ο Γενικός πρέπει ήταν πολύ φιλόδοξη στόχη του CHIPS Act 1.0 και πάμε στο CHIPS Act 2. Θα έλεγα ότι πρέπει να δει κανείς πότε δημιουργήθηκε το CHIPS Act 1. Μην ξεχνάτε ότι ήταν ακριβώς μετά το COVID και έπρεπε να αντιμετωπίσουμε ορισμένα θέματα. Το βασικό, ίσως το πιο σημαντικό από όλα που έχει δημιουργηθεί γύρω από το CHIPS Act ήταν ο βασικός σχεδιασμός του, ο οποίος φέρνει ουσιαστικά 3 διαφορετικές πολιτικές μαζί. Και έκτοτε έχουν γίνει πολλά προγράμματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης με αυτόν τον πιλωτικό σχεδιασμό. Ποιες είναι αυτές οι 3 περιοχές? Έρευνα και τεχνολογία, βιομηχανική πολιτική, διαχείριση κρίσεων. Αυτό δεν υπήρχε. Που στο παρελθόν δεν μιλούσαν μεταξύ τους. Ο πρώτος με το δεύτερο θεωρώ ότι μιλούσαν, θα επανέλθουμε και σε αυτό, γιατί είναι και ένα βασικό σημείο για την ελληνική πολιτική. Αλλά οι 3 μαζί δημιουργήσαν τις συνθήκες για να έχουμε ένα CHIPS Act, το οποίο δεν θα έλεγα ότι ήταν φιλόδοξο, απλώς ήταν εναρμονισμένο με τις συνθήκες της εποχής. Και όπως σας είπα προηγουμένως, δημιούργησε τις απαραίτητες συνθήκες για να έχουμε μαζικές επενδύσεις στην Ευρώπη. Να σας δώσω ένα παράδειγμα. Εάν δεν είχαμε κάνει το CHIPS Act, αυτή τη στιγμή το μερίδιο αγοράς που θα είχαμε στην αγορά μικροηλεκτρονικής, το οποίο ήταν γύρω στο 9% το 2023, θα είχε πέσει κάτω από το 5% τα επόμενα 2-3 χρόνια. Αυτή τη στιγμή είμαστε στο 10,κάτι%, ίσως να φτάσουμε στο 11%, σε μια αγορά όπου, όπως είπε και ο κύριος Κρητικός, διπλασιάζεται ουσιαστικά στα επόμενα 5 χρόνια. Θα μου πείτε, δεν θα φτάσουμε το στόχο του 20%. Εκεί ήταν ο φιλόδοξος στόχος. Ναι, άρα εδώ πέρα ήταν ο φιλόδοξος στόχος. Ναι. Αλλά... Γι' αυτό του έδωσα την πάσα όμως, γιατί είναι πιο αρμόδιο. Λοιπόν, άρα, ναι, αλλά θα πάμε στο CHIPS Act, πάμε για το CHIPS Act 2 τώρα. Τώρα, στο CHIPS Act 2 ερχόμαστε να χτίσουμε σε αυτά τα οποία έχουν δημιουργηθεί στο CHIPS Act 1. Η βασική υποδομή, οι βασικοί στόχοι, οι 3 πυλώνες θα παραμείνουν οι ίδιοι. Χρειάζεται ένα είδους, θα έλεγα, πώς να το πω, refreshment, ένα είδους ανανέωσης, έτσι ώστε να θεωρήσουμε ότι ποιες είναι οι τελευταίες προβλέψεις για το που θα πάει η αγορά. Το σίγουρο είναι ότι είναι 3 βασικά στοιχεία στα οποία θα πρέπει να επικεντρωθούμε. AI. Θα μπορούσαν να είναι και τα 3-1. Λοιπόν, διότι... Πλέον δεν πρέπει να λέμε AI, δεν χρειάζεται. Τεχνητή νοημοσύνη, νομίζω όλος ο κόσμος το ξέρει, απλώς για να τονίσω ότι ο πιο δυναμικά αναπτυσσόμενο κομμάτι της αγοράς είναι αυτή τη στιγμή η τεχνητή νοημοσύνη. Και φαντάζομαι ότι στην αγορά που αναφέρθηκε ο κύριος Κρητικός του 1,13, θα έλεγα, οι μελέτες που έχουμε είναι ότι το 40 με 50% θα είναι τεχνητή νοημοσύνη. Chips για τεχνητή νοημοσύνη. Ωραία, AI το 1. Ένα είναι το AI. 2, κόμβι που μας λείπουν αυτή τη στιγμή, παραγωγική κόμβι, είτε αυτό λέγεται
αυτό που προηγουμένως κατασκευαστική κόμβη, packaging, packaging, Εργοστάσια. Εργοστάσια τα οποία γύρω από τα εργοστάσια ουσιαστικά το βλέπουμε σαν ένα είδους, αν θέλετε, στρατηγική. Η στρατηγική είναι τα στρατηγικά projects τα οποία θα αναπτύξουμε το επόμενο χρονικό διάστημα. Στηρίζονται γύρω από το γεγονός ότι πρέπει να φέρει κανείς front-end και back-end στην Ευρώπη, δηλαδή foundries και packaging, εργοστάσια. Ναι. Και γύρω από αυτά να υπάρχει η πλατφόρμα design και τα σχεδιαστικά κέντρα, όπως αυτά από τα οποία. Όπως αυτά που έχουμε και στην Ελλάδα. Λοιπόν, Ναι. για να μπορεί να δημιουργηθεί καινοτομία, η οποία από την πλευρά της καινοτομίας παράγεται σε αυτά τα κέντρα, σε συνεργασία με μεγάλους χρήστες και έχεις τη δυνατότητα και να κάνεις το πρώτο tape-out σε αυτά τα foundries ουσιαστικά. Συγγνώμη, μιλάω τεχνικά. Τι εννοώ, Νομίζω ότι εδώ πέρα το κοινό είναι από τις καταλαβαίνεις που καταλαβαίνει καλύτερα από είναι ότι η απεξάρτηση από την Ταϊβάν, η απεξάρτηση από την Αμερική και η δημιουργία συνθηκών για καινούργια chips, τα οποία θα απευθύνουν στις μεγάλες ευρωπαϊκές βιομηχανίες και στο δημόσιο Ο τομέα. τρίτος πυλώνας. Και ο τρίτος πυλώνας είναι το ανθρώπινο δυναμικό. Χωρίς ανθρώπινο δυναμικό δεν μπορεί να κάνεις τίποτε. Άρα, για να καταλάβω, ο βασικός στόχος και εκεί πέρα που θα επικεντρωθούν όλες οι περισσότερες δράσεις στο CHIPS Act 2 και θα επενδυθούν χρήματα, χρηματοδοτηθούν είναι το AI, ανάπτυξη AI και τα αναφέρατε κάτι και με το Cloud Development AI, που εγώ πρώτη φορά το άκουγα αυτό. Δηλαδή, το σημείωνε για να το ψάξω και έβλεπα ότι δεν υπάρχει και ειδησιογραφία, δηλαδή έκανα search. Το δεύτερο όμως είναι κάτι το οποίο μας ενδιαφέρει περισσότερο. Το ανθρώπινο δυναμικό το έχουμε. Το δεύτερο κομμάτι όμως είναι κάτι που ενδιαφέρει την Ελλάδα. Σωστά, αυτό οι επενδύσεις σε παραγωγικές μονάδες. Κάνω λάθος. Νομίζω ότι όλο το τρίγωνο ενδιαφέρει την Ελλάδα και οι τρεις πυλώνες ενδιαφέρουν την Ελλάδα. Και μια ελληνική στρατηγική η οποία δεν θα θεωρήσει για τους τρεις πυλώνες θα έχει κενά. Ωραία. Άρα του δίνετε πάσα τώρα Δίνω του το πάσα, ελληνικού να μας πει λίγο, να μας εξειδικεύσει λίγο παραπάνω τι θα δούμε σε αυτή την εθνική στρατηγική. Είπε ο Υφυπουργός σε ένα δίμηνο. 2 με 3 μήνες, ναι. Θα πέσει μαζί με την έρευνα. Μα όχι, είναι μέρος η έρευνα. Την περιμένουμε. Περιμένετε την. Οκ. Είναι αναπόσπαστο μέρος. Αλλά αυτό που ήθελα να πω. Γιατί με Προσέξτε, εγώ σημειώνω όμως. Ναι, σας έκοψα επίτηδες όμως, νομίζω ότι μας έδωσε ωραία πάσα. Ωραία πάσα, εξαιρετική. Δεν πρόλαβα όμως να ολοκληρώσω τη φράση για το CHIPS Act 1. Ήταν φιλόδοξο ως προς το στόχο που είπε και ο κ. Κορδάς, αλλά όπως πολύ σωστά είπε και ο κ. Κορδάς, ήταν απολύτως απαραίτητο. Γιατί δημιούργησε μια εγρήγορση σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες να συνταχτούμε γύρω από αυτόν τον κοινό στόχο. Ωραία. Γιατί ακριβώς είχαμε μείνει πολύ πίσω. Τώρα, σε σχέση με το κομμάτι του AI που είπε και ο κ. Κορδάς, για να ευλογήσω και λίγο τα γένια του Competence Center, ήμουνα σε μια παρουσίαση εξαιρετική και προτείνω σε όσους δεν την έχουν δει να τη δούνε. Ήταν στο συνέδριο που έγινε πριν από ένα περίπου μήνα στο Παδά, στο Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής. Εκεί ένας εξαιρετικός επιστήμονας από της Google, νομίζω κύριε Ζερβάκη, της IBM, είπε το εξής καταπληκτικό, ότι μέχρι το 2030 θα το ακούμε σε πολλά ορόσημα, Το οποίο δεν είναι μακριά, Δεν είναι μακριά. 5 χρόνια. Ακούστε όμως το εντυπωσιακό που είπε. Το σύνολο της πληροφόρησης που έχει καταγράψει η ανθρωπότητα από την ύπαρξή της ως σήμερα θα έχει ενσωματωθεί μέσα στις μηχανές που ασχολούνται με το... Μέσα στα μοντέλα του AI. μοντέλα του AI. Το σύνολο της πληροφόρησης. Και από εκεί και πέρα θα πρέπει, γι' αυτό και χρειαζόμαστε εκβατική τεχνολογία που είπε ο κ. Κορδάς και χρειαζόμαστε και επέκταση στο κομμάτι των μικροκυκλωμάτων και των ημιαγωγών, γιατί θα πρέπει μετά να πάμε και να το εξειδικεύουμε αυτό ανάλογα με το industry, με την βιομηχανία. Δηλαδή θα μπορεί να κάνουμε εξειδικευμένα μοντέλα AI, τα οποία να πιάνουν την πληροφόρηση και να την εξειδικεύουν ανάλογα με το industry που θέλουμε να εξυπηρετήσουμε. Αυτό για το AI. Τώρα, ως προς την στρατηγική, εμάς μας ενδιαφέρει πάρα πολύ αυτά που έχουμε κάνει ως τώρα, είναι όπως υπόθηκε πολλές φορές στο κέντρο των ημιαγωγών, μην ακούγεται μικρό, είναι εξαιρετικά σπουδαίο. Ο στόχος της στρατηγικής είναι πώς θα μπορέσουμε να κατοχυρώσουμε τη θέση μας στο designing, να την επεκτείνουμε, να ανεβούμε σαν θέσεις, που σε αυτό είμαστε πάρα πολύ ικανοί. Και τώρα θα φανώ εγώ φιλόδοξος και πώς θα μπορέσουμε να φτάσουμε σε ένα σημείο στο foreseeable future που λένε και στο χωριό μου στα Τρίκαλα, να έχουμε κατασκευή foundry ημιαγωγών, έστω και απλών ημιαγωγών και όχι Στο σημείο παραγωγής
λέμε για packaging. Και για packaging είναι το απολύτως φιλόδοξο θα είναι να φτάσουμε και σε ένα foundry. Πολύ φιλόδοξο. Θα εξαρτηθεί από πολλούς παράγοντες. Τώρα είναι στο τσάκ να μου βγει το δημοσιογράφος να ρωτήσει πώς θα το πετύχετε αυτό, αλλά. Κοίταξτε, έχουμε αποδείξει στην Ελλάδα ότι όποτε συνεργάζεται με αρμονικό τρόπο ο ιδιωτικός και ο ιδιωτικός τομέας και η πολιτεία, πετυχαίνονται θαύματα. Και νομίζω ότι ανθρώπινο δυναμικό και ταλέντο έχουμε. Πρέπει να εξασφαλίσουμε τους κατάλληλους πόρους που θα είναι μέρος της στρατηγικής. Και όταν λέμε πόρους, εννοούμε και έξυπνους τρόπους χρηματοδότησης. Γιατί δεν είναι μόνο τα grants, υπάρχουν και τα guarantees. Αλλά αυτό είναι μια συζήτηση που θα ξεκινήσει μετά. Περιμένω την παρουσίαση της εθνικής στρατηγικής, να το ξέρετε. Δηλαδή θα έχει πολύ ενδιαφέρον. Να είστε καλά. Λοιπόν, θα πάω τώρα λίγο στον κύριο Ζερβάκη και θέλω να τον ρωτήσω πάνω σε αυτά που συζητάμε, ποιοι είναι οι τομείς που μπορούμε να δούμε να υπάρχει πλέον επενδυτικό ενδιαφέρον. Υπάρχει κάτι πάνω σε αυτό. Δηλαδή, εδώ πέρα είπε, θα πάμε σε παραγωγή. Το στόχος είναι να φτιάξουμε, να φτάσουμε Ο φιλόδοξος στόχος. Μ' αρέσει το διευκρινίζει. Μέχρι και η Ευρώπη, συγγνώμη που διακόπτω, αλλά έφυγε κάποιους χρόνους πίσω. Έκανε μια μετατόπιση του στόχου. Το θέμα όμως είναι ότι πρέπει να έχουμε ένα όραμα για να μπορέσουμε να φτάσουμε κάποτε προς τα εκεί. Ναι. Δηλαδή, ουσιαστικά η ερώτηση είναι, μπορούμε να πάμε σε αυτό το επίπεδο της παραγωγής. Λοιπόν, σίγουρα μπορούμε, αλλά για να ξεκινήσουμε από πιο ρεαλιστικούς στόχους, όπως αναδεικνύει και η έρευνα, είπαμε είμαστε πολύ δυνατοί σε ένα συγκεκριμένο κομμάτι που είναι ο σχεδιασμός και τα EDA tools. Έχουν γίνει πολλές εξαγορές τα τελευταία 10 χρόνια σε αυτό το τομέα και είναι σίγουρο ότι μπορούμε να προσελκύσουμε ακόμα μεγαλύτερες επενδύσεις εκεί. Αυτό είναι σίγουρο, επειδή έχει συμβεί, είναι σχεδόν σίγουρο ότι θα συμβεί, είναι πολύ ρεαλιστικός στόχος και είναι και επιθυμητός στόχος. Εξίσου όμως σημαντικό είναι να αρχίσουμε να τοποθετούμε σε αυτό που λέμε fabrication, το οποίο έχει διάφορα επίπεδα. Αυτό που είναι πιο ρεαλιστικό προφανώς είναι να ξεκινήσουμε από υποδομές που έχουν να κάνουν με χαρακτηρισμό και συσκευασία, το οποίο είναι απολύτως ρεαλιστικό να συμβεί τα επόμενα χρόνια και σιγά σιγά να οριμάσει ακόμα περισσότερο το οικοσύστημα ώστε να έρθει επιτέλους και ένα foundry στην Ελλάδα. Όταν λέμε να έρθει ένα foundry στην Ελλάδα, για να το ξεκαθαρίσουμε, δεν έχουμε προφανώς τη φιλοδοξία να φέρουμε εδώ ένα εργοστάσιο που θα κάνει μνήμες και 3 νανόμετρα και high-end πράγματα. Αλλά πρέπει... Γιατί άμα βάλουμε στόχο. Ναι, Ωραία. πρέπει να βρούμε αυτό που είναι πιο ρεαλιστικό σε επίπεδο foundry, να βρούμε μία νης εφαρμογή, δηλαδή να βρούμε ένα τομέα ο οποίος μπορεί να είναι ένας αισθητήρας, μπορεί να είναι κάποιο οπτικό σύστημα, το οποίο θα πρέπει για να είναι και βιώσιμη η επένδυση, ιδανικά να δεθεί σαν πρώτος πελάτης με κάποια εταιρεία που δραστηριοποιείται εδώ στην Ελλάδα και είναι πρωταθλητής στον τομέα της. Κάποιο πελάτη αντίστοιχα στην Ελλάδα. Σωστά. Δηλαδή, για να δώσουμε κάποια παραδείγματα, εδώ στην Ελλάδα είμαστε δυνατοί σε κάποιους τομείς. Μπορώ να αναφέρω την ναυτιλία, μπορώ να αναφέρω τον τομέα της ενέργειας, μπορώ να αναφέρω τον τομέα των φαρμάκων, μπορώ να αναφέρω το χώρο τον αμυντικό. Αυτό. Έτσι. Οπότε υπάρχουν εταιρείες οι οποίες είναι ήδη πρωταθλητές στους αντίστοιχους χώρους και προφανώς αυτή τη στιγμή χρησιμοποιούν μικροκυκλώματα στα προϊόντα τους. Δεν έχουν πάει προς την κατεύθυνση του να κάνουν εδώ μέρος της τεχνολογικής αλυσίδας του μικροκυκλώματος. Είναι πιο πολλοί καταναλωτές, αλλά είναι σίγουρα ένα πεδίο το οποίο αν γίνει μια επένδυση και υποδομή που μπορεί μέρος της παραγωγής που αυτή τη στιγμή είναι εκτός Ελλάδας να έρθει στην Ελλάδα και αυτοί θα το χρησιμοποιούν το προϊόν και θα το βάζουν στα προϊόντα τους, αμέσως έχεις και την υποδομή, έχεις και τον πρωτοπελάτη, οπότε έχεις πολλές καλές πιθανότητες βιωσιμότητας. Κύριε Τσακανίκα, να ρωτήσω τον κύριο Τσακανίκα, αυτό πόσο εφικτό εσείς το βλέπετε, επειδή είστε χρόνια και σε αυτή την αγορά, την έχετε παρακολουθήσει σε πολλαπλά επίπεδα. Είναι εφικτό να πάμε σε ένα τέτοιο στόχο, να φτάσουμε να έχουμε παραγωγή? Υπάρχει ο προγραμματικός λόγος, μπορεί να λέμε διάφορα εδώ, και υπάρχει και η εικόνα της αγοράς που σου λέει τι είναι ρεαλιστικό. Στόχους καλό είναι να βάζουμε κτλ. Απλά πρέπει να ξέρουμε ότι δεν είμαστε μόνοι μας εδώ. Δηλαδή, αντίστοιχα τέτοια κάνουν και οι Τσέχοι και οι Σλοβάκοι. Προσπαθούν και αυτοί να τραβήξουν μέρος αυτής της δραστηριότητας. Οπότε, στην πραγματικότητα, είναι καλό το ότι συνολικά η Ευρώπη έχει αντιληφθεί την ανάγκη της στρατηγικής αυτονομίας και της μικρότερης εξάρτησης
και προσπαθεί να δημιουργήσει δραστηριότητα στην χώρα, αλλά δεν είμαστε στην ευρύτερη περιοχή, αλλά δεν είμαστε μόνοι μας, ανταγωνιζόμαστε κι άλλους. Αυτό είναι το θέμα. Εγώ νομίζω ότι είναι ρεαλιστικό να βρούμε τις εξειδικευμένες, τις νης αγορές, τις οποίες υπάρχουν και να επενδύσουμε σε αυτό. Άλλωστε, δεν είναι ανάγκη να φέρεις το full scale, ας πούμε. Δηλαδή, όπως λέμε, δεν είναι ανάγκη να κάνεις αυτοκινητοβιομηχανία στη χώρα. Μπορεί να φτιάχνεις μπαταρίες, δηλαδή μπορεί να είσαι μέρος μιας παγκόσμιας αλυσίδας αξίας. Δεν είναι ανάγκη δηλαδή να φέρεις όλο το value chain, αλλά να εστιάσεις σε ένα κομμάτι το οποίο δίνει αξία και κυρίως αυτό μας ενδιαφέρει. Όλους δουλειές εδώ στον κόσμο που είναι εδώ. Ωραία. Κύριε Ζερβάκη, επανέρχομαι σε εσάς πάλι. Θέλω να μου πείτε λίγο τι θα θέλατε να ζητήσετε. Τώρα, εδώ πέρα είναι και λίγο δημόσιο. Από την Ευρωπαϊκή Ένωση και από την ελληνική κυβέρνηση, ώστε να πάρουμε αυτό τους στόχους που λέμε εδώ πέρα πραγματικότητα. Πέραν από το να Συζητήσει ήδη. τα έχει συζητήσει. Ναι, εγώ το θέλω δημόσια τώρα. Λοιπόν, λίγο πολύ εμείς σαν Χετία έχουμε δώσει ένα χρονοδιάγραμμα και τι θα θέλαμε. Τα έχουμε ήδη αναφέρει. Το πρώτο πολύ σημαντικό ορόσημο είναι να έχουμε την εθνική στρατηγική. Αυτό είναι σίγουρα το επόμενο βήμα που πρέπει να γίνει. Για να γίνει αυτό πρέπει να ολοκληρωθούν οι μελέτες που αυτή τη στιγμή υπάρχουν. Άρα το μπαλάκι πάει δίπλα. Όλα είναι μια λυσίδα. Πρέπει να πάρουμε τα δεδομένα από το οικοσύστημα της Ελλάδας, να δούμε τις ανάγκες τους, να τις πάρουμε υπόψη για να κάνουμε εθνική στρατηγική. Αφού κάνουμε όμως εθνική στρατηγική, το επόμενο πολύ σημαντικό βήμα είναι να βγάλουμε ένα εθνικό πρόγραμμα για μικροκυκλώματα. Αυτό το εθνικό πρόγραμμα για μικροκυκλώματα ουσιαστικά θα πάει να υλοποιήσει προφανώς τη στρατηγική που θα έχει προηγηθεί και θα πρέπει να πάει προς κάποιους πυλώνες κατευθύνσεις, να πω. Σίγουρα ένας πυλώνας θα πρέπει να είναι το κομμάτι των έργων έρευνας και ανάπτυξης, δηλαδή αυτό που λέμε design. Υπόθηκε ότι είμαστε πολύ δυνατοί, πρέπει στο σημείο που είμαστε πολύ δυνατοί να επιμείνουμε ακόμα περισσότερο για να γίνουμε πρωταθλητές, να ξέρουν όλοι, όχι μόνο στην Ευρώπη, σε όλο τον κόσμο, ότι εδώ υπάρχει ένα οικοσύστημα που είναι πάρα πολύ δυνατό στο design των μικροκυκλωμάτων. Αλλά εξίσου σημαντικό, σαν δεύτερος πυλώνας, είναι σιγά σιγά η Ελλάδα να αρχίσει να τοποθετείται σε αυτό το κομμάτι που λένε του fabrication. Οπότε πρέπει σίγουρα να γίνουν και προς τα εκεί επενδύσεις και να δοθούν κίνητρα, ξεκινώντας από πιο ρεαλιστικούς στόχους που είναι υποδομές για συσκευασία και χαρακτηριστισμού και πηγαίνοντας σιγά σιγά σε κάποιο foundry για κάποια νης εφαρμογή. Τρίτος πυλώνας, πολύ σημαντικός, είναι το ταλέντο. Πρέπει οπωσδήποτε να γίνουν δράσεις που έχουν να κάνουν με την εκπαίδευση και το reskilling και την κατάρτιση ταλέντου. Και μάλιστα εδώ πέρα να πω ότι εμείς τουλάχιστον στη Χετία σαν φιλοδοξία δεν έχουμε μόνο τη φιλοδοξία να κάνουμε εδώ στην Ελλάδα ένα κέντρο εκπαίδευσης μόνο για τις δικές μας ανάγκες, αλλά γιατί όχι να γίνουμε και ένα ευρωπαϊκό hub εκπαιδεύσεων εδώ πέρα. Έχουμε τους πολύ ποιοτικούς καθηγητές και ακαδημαϊκούς που μπορούν να το υποστηρίξουν αυτό. Έχουμε βασικές υποδομές που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε σε training στη διάρκεια της εκπαίδευσης, οπότε μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Και τέταρτο και πολύ σημαντικό πυλώνας είναι ότι πρέπει σιγά σιγά να γίνουν επενδύσεις σε νεοφύση εταιρείες που έχουν να κάνουν με τους ημιαγωγούς. Καλώς ή κακώς, τα VC που υπάρχουν έξω και έχουν ξεκινήσει και καινούριους κύκλους, για λόγους που είναι αυτονόητος, αποφεύγουν να επενδύσουν σε εταιρείες hardware μικροκυκλωμάτων, γιατί προφανώς ο κύκλος από επένδυσης είναι πολύ μεγάλος, δεν έχουν τόσο υπομονή. Είναι δεδομένο ότι θα χρειαστούν και άλλοι κύκλοι επενδύσεων μέχρι να προκύψει το τελικό προϊόν. Οπότε, γενικά, οι εταιρείες μικροκυκλωμάτων που έχουν να κάνουν και με hardware δύσκολα λαμβάνουν επενδύσεις. Οπότε πρέπει να φτιαχτεί ένα πλαίσιο στο οποίο μόνο για εταιρείες που είναι για μικροκυκλώματα θα έχουν πρόσβαση σε επενδύσεις. Η αλήθεια είναι βέβαια ότι από τις εταιρείες που είναι στο χώρο εδώ πέρα της μικροελεκτρικής βγάλαν περισσότερα λεφτά τα funds τους δύο πρώτους. Σωστά. Είχαμε σημαντικά έξι. Ναι. Εντάξει, από τα ελληνικά, τα startups που ξεκινήσαν. Ναι, αλλά είναι 1 στα 10. Είναι 1 στα 10. Έτσι. Καλά, ναι, εντάξει. Αλλά τέλος πάντων, άλλη συζήτηση. Ωραία. Ωραία, εντάξει. Λοιπόν, τότε. Κύριε Σκορδά, ωραία, με βάση και όσα ακούσετε, ποια θα είναι τα επόμενα βήματα, δηλαδή και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά και τι βλέπετε εσείς να γίνεται και λίγο τι θα συμβουλεύατε εδώ πέρα. Θα λέγατε θα προτείνατε. Συμβουλεύετε εδώ πέρα στην ελληνική κυβέρνηση και στη Χετία. Επιτρέψτε μου πρώτα να ξεκινήσω λίγο από την έλλειψη
ρίσκου που παίρνουμε σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση, όχι σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Επιτροπής, αλλά από την Ευρωπαϊκή Βιομηχανία ημιαγωγών και μικροκυκλωμάτων. Έχουμε 4 IDMs, με την έννοια ότι είναι οι μεγάλες εταιρείες Infineon, Bosch, NXP και ST Microelectronics που υποφέρουν. Και όταν λέω υποφέρουν, η συζήτηση κρατάει χρόνια τώρα. Προσπαθούμε να τους πείσουμε ότι ο ρυθμός επενδύσεων στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ο μόνος τρόπος μάλλον η Ευρωπαϊκή Ένωση να μπορέσει να παραμείνει ένας αξιόπικτος παίκτης σε πανευρωπαϊκό επίπεδο και σε διεθνές επίπεδο, είναι να γίνουν επενδύσεις μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση και όχι στην Κίνα πλέον. Και πρέπει να γίνουν επενδύσεις σε τεχνολογίες εχμής και σε καινούρια πράγματα και όχι σε τεχνολογίες mainstream, που είναι ο βασικός τομέας ανάπτυξης αυτών των 4 επιχειρήσεων. Αναφέρομαι στις 4 συγκεκριμένες, γιατί έχουν ένα κύκλο εργασιών που είναι γύρω στα 10-12 δισεκατομμύρια το χρόνο. Καλά, και είναι ο λόγος που η Ευρώπη παραμένει ζωντανή στο παιχνίδι των ημιαγωγών. Αν κανείς να δει το τι ακριβώς συμβαίνει αυτή τη στιγμή στην ευρωπαϊκό επίπεδο, είναι ότι ο βασικός τομέας πάνω στον οποίο τα μικροκυκλώματα και οι εταιρείες αυτές στηρίζονται είναι η αυτοκινητοβιομηχανία, η οποία, όπως γνωρίζετε πάρα πολύ καλά, σχεδόν παραπέει. Αυτό είναι το δραματικό της υπόθεσης. Άρα υπάρχει πολύ μεγάλος, θα έλεγα, κίνδυνος να δούμε κάποιες αυτές τις επιχειρήσεις να υποχωρούν και μάλιστα σε σημαντικό βαθμό. Ή να απολούνται. Δεν νομίζω, αλλά θα δούμε. Και το κυριότερο απ' όλα είναι η έλλειψη αυτή ρίσκου έχει πολλαπλές συνέπειες στην τεχνολογική απεξάρτηση και θα έλεγα στο λεγόμενο sovereignty, technological independence, που θέλουμε να έχουμε σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το καλό στην όλη ιστορία είναι, με όλες τις κρίσεις, τη μία μετά την άλλη, την οποία ζούμε, είναι ότι υπάρχει συνειδητοποίηση πλέον σε επίπεδο κρατών μελών και αρχηγών κρατών μελών, ότι είναι ώρα η Ευρώπη να επενδύσει σε αυτές τις βασικές τεχνολογίες. Άρα υπάρχει διάθεση, υπάρχει ένα είδος risk-taking, θα έλεγα, από το πολιτικό επίπεδο. Το κατά πόσο αυτό θα το δούμε να εμπεδώνεται στην ευρωπαϊκή βιομηχανία, πέρα από τις startups και scale-ups, είναι κάτι το οποίο είναι το ζητούμενο. Και όταν λέω εδώ ότι κατά πόσο θα εμπεδώνεται, θα έλεγα ότι υπάρχουν 2 πράγματα εδώ. Είναι η ίδια η ευρωπαϊκή βιομηχανία και η προσέλκυση επενδύσεων από μεγάλες εταιρείες του εξωτερικού που είναι μη κινέζικες. Συγγνώμη αν επεμένω σε αυτό, αλλά με τον τρόπο με τον οποίο εξελίσσεται γεωπολιτικά ο κόσμος θα το δείτε, και όλο και περισσότερο το βλέπουμε, ότι δυστυχώς χωρίζουμε τον κόσμο στα 2 πλέον, ή αν μην πω στα 3 ή και σε περισσότερα. Άρα, η απεξάρτηση σημαίνει ρίσκο, η απεξάρτηση σημαίνει καινοτομία. Ο μόνος τρόπος που η Ευρώπη μπορεί να σταθεί σε παγκόσμιο επίπεδο είναι η καινοτομία. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Οι Κινέζοι προχωρούν με τα να πάρει ρίσκα, λέμε. Η Ελλάδα, γι' αυτό και επιμένω στο γεγονός ότι εδώ έχουμε το ανθρώπινο δυναμικό τουλάχιστον σε έναν βαθμό. Δεν είναι πλήρως ακόμη, αλλά χρειάζεται και μια προσπάθεια να γίνει επίσης για την καλύτερη συνεννόηση ή μάλλον την καλύτερη συνεργασία ανάμεσα στα ελληνικά πανεπιστήμια και στις ανάγκες βιομηχανίας. Γι' αυτό και το κέντρο ικανοτήτων μπορεί να παίξει ένα σπουδαίο ρόλο εδώ. Και δεύτερον και κυριότερο, οι τεχνολογικές εταιρείες οι οποίες έχουμε, οι startups, scale-ups, ακόμη και οι ξένες που υπάρχουν εδώ, μπορούν να δημιουργούν το απαραίτητο clustering που χρειάζεται γύρω από τα δικά μας τα οικοσυστήματα, έτσι ώστε να αρχίσουμε πρώτα να επενδύουμε σε θέματα τα οποία είναι καθαρά ελληνοελληνικά και μετά να αποκτήσουμε μια εξωτερική πολιτική σε θέματα export of European technology. Να ρωτήσω κάτι πάντως. Βεβαίως. Το έχω απορία περισσότερο, ότι μου προέκυψε τώρα. Θεωρείτε ότι μεταξύ των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των οικοσυστημάτων των ευρωπαϊκών χωρών υπάρχει καλή συνεργασία γενικότερα? Δηλαδή, ξέρετε, πολλές φορές το βλέπουμε. Οι Ιταλοί, οι Έλληνες, οι Πορτογάλοι, οι Γάλλοι. Μήπως πρέπει λίγο να συνδέσουμε κάποια πράγματα περισσότερο? Εσείς το βλέπετε κιόλας από πιο πάνω από εμάς γι' αυτό. Κοιτάξτε, το ευρωπαϊκό πεδίο είναι τέτοιο που ουσιαστικά βοηθά τη συνεργασία ανάμεσα στις ευρωπαϊκές χώρες και όχι μέσα στην ίδια τη χώρα. Πολύ απλό. Γι' αυτό και έχουν δημιουργηθεί όλα τα προγράμματα τα οποία λέγονται τα Regional Funds, το RRF, το Ταμείο Ανάκαμψης, σημαντικότατο για να αποκτήσει η χώρα τη δυνατότητα επίσης να αναπτύξει ορισμένα βασικά πράγματα σε θέματα τεχνολογιών και υποδομών. Αλλά αν δει κανείς το τι έγινε τα τελευταία 20-30 χρόνια σε πανευρωπαϊκό επίπεδο, θα δει ότι ουσιαστικά τα ελληνικά πανεπιστήμια δούλευαν για τις εταιρείες της Γαλλίας και κυρίως της Γερμανίας και ενδεχόμενα λίγο της Ιταλίας και αρκετά της Αγγλίας μέχρι να γίνει το Brexit. Άρα αυτό είναι κάτι στο οποίο μπορούμε να πατήσουμε για να δημιουργήσουμε και κάποιους. Μα εκεί είναι το ζητούμενο. Ότι από τη μια μεριά θα πρέπει να βοηθήσουμε έτσι ώστε η ελληνική βιομηχανία, όποια και αν είναι αυτή, ακόμη περισσότερο αυτή των ημιαγωγών, τη φωτονικής ή οτιδήποτε άλλο μπορεί κανείς να σκεφτεί γύρω από τις βασικές
τεχνολογίες ημιαγωγών και όχι μόνο. Θα πρέπει να είναι καλύτερη, πολύ καλύτερη συνεργασία ανάμεσα στα ελληνικά πανεπιστήμια και τη βιομηχανία, έτσι ώστε να καταλάβουμε πού θέλουμε να πάμε, κυρίως με τη στρατηγική που θα βοηθήσει πάρα πολύ, έτσι ώστε αυτά τα οποία διδάσκουμε στα πανεπιστήμια, φυσικά πρέπει να δοθούν οι γενικές γνώσεις, αλλά ακόμη περισσότερο να δημιουργηθεί μια κατάλληλη ουσιαστικά. Ένας κατάλληλος σύνδεσμος ανάμεσα στους φοιτητές αυτούς που έχουμε στα μεταπτυχιακά και στα διδακτορικά, έτσι ώστε να βγάλουμε το ανθρώπινο δυναμικό το οποίο θα είναι έτοιμο να δουλέψει για αυτές τις ελληνικές επιχειρήσεις και ιδίως βλέποντας τη δυναμική που έχουν. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Το δεύτερο κομμάτι, η καλύτερη ένωση. Φυσικά υπάρχουν πάρα πολλές εταιρείες οι οποίες είναι εδώ, έρχονται από το εξωτερικό και πολύ καλά κάνουν και έχουμε δημιουργήσει ένα οικοσύστημα το οποίο είναι αυτό το οικοσύστημα που είδαμε. Οι μικρές ελληνικές εταιρείες χρειάζονται να έχουν export. Η πρώτη αγορά θα πρέπει να είναι η ελληνική αγορά. Η πιο εύκολη από όλες. Τα είπαμε προηγουμένως, ποια είναι η βασική τομή όπου μπορούμε να δημιουργήσουμε το. Και οι συνθήκες αυτές για τη δημιουργία της ελληνικής αγοράς, η Ευρώπη λίγο βοηθάει μέσα από αυτά τα Digital Innovation Hubs που δεν αναφερθήκαμε καθόλου σήμερα, αλλά δεν έχει σημασία. Σημασία έχει ότι οι συνθήκες υπάρχουν, αλλά πρέπει να τις δημιουργήσουμε ακόμα καλύτερα, έτσι ώστε να έχουμε πρώτον μια ενδογενή ανάπτυξη και μετά. Ό,τι κάνουν και οι άλλες μεγάλες εταιρείες του εξωτερικού, και κυρίως οι μεγάλες χώρες του εξωτερικού, τη δυνατότητα μετά εξαγωγής τεχνολογίας σε πανευρωπαϊκό επίπεδο και σε παγκόσμιο επίπεδο. Ωραία. Κύριε Γενική, θέλω να το κλείσει τώρα. Τι περιμένουμε πέραν της εθνικής? Περιμένουμε κάτι ακόμα πέραν της εθνικής στρατηγικής, υπάρχουν κάποια άλλα βήματα? Καταρχήν θέλω να πιαστώ από κάτι που ανέφερε συνεχώς ο κύριος Σκορδάς για το Πανεπιστήμιο. Εγώ θα το πάω ένα βήμα πίσω. Γιατί αυτό είναι και μέρος του Competence Center, είναι πολύ σημαντικό να γίνει δουλειά και στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Είμαι προϊόν μιας γενιάς που μεγάλωσα με ότι μια οικογένεια είναι πετυχημένη αν τα παιδιά της γίνουν γιατροί, δικηγόροι, οικονομολόγοι ή πολιτικοί μηχανικοί. Αυτό το πράγμα... Οικονομολόγοι όχι, δεν εξαρτάται από την περιοχή αυτό. Ναι, ήμασταν και οικονομολόγοι. Και οικονομολόγοι. Λοιπόν, οπότε... Είμαστε σε μια φάση που πρέπει να δώσουμε στην δευτεροβάθμια εκπαίδευση και να δημιουργήσουμε, να κάνουμε μια αλλαγή κουλτούρας. Εκτός από αυτό που θα λέω πάντα σαν Γενικός Γραμματέας Βιομηχανίας, ότι πρέπει να εστιάζουμε και στα τεχνικά επαγγέλματα. Σίγουρα υπάρχουν επιστημονικά πεδία, όπως είναι η ενασχόληση με την ηλεκτρολογική μηχανική, ηλεκτρολόγοι μηχανικοί ή που ασχολούνται με τους εξειδικευμένα πάνω στους ηλεκτρολόγους. Αυτό είπε και τεχνικά επαγγέλματα, αλλά και οι ημιαγωγούς. Τώρα, μιας και μιλάμε για αυτό το συγκεκριμένο. Άρα θα αναλάβετε κάποιες δράσεις σε αυτό το κομμάτι? Αυτό φιλοδοξούμε να είναι ένα μέρος των πορισμάτων που θα βγει από τη στρατηγική. Δηλαδή, τι εννοώ? Για να το συνοψίσω και να κάνουμε και το κλείσιμο. Ναι. Πώς φτάσαμε στην στρατηγική? Έχω καταγράψει τα 5 βήματα. Καταγράψαμε πού πηγαίνουμε σαν παγκόσμιο πλαίσιο και σαν εθνικό. Μπήκαμε μέσα στην πρωτοβουλία για το CHIPS Act 2 με τον υπουργό μας, τον Τάκη τον Θοδωρικάκο. Αποφασίσαμε και χρηματοδοτήσαμε το κέντρο δεξιοτήτων 3. 4. Καταγράφουμε το οικοσύστημα. 5. Σήμερα υπογράφηκε η σύμπραξη με τη Χετία για να μπορούμε να έχουμε άμεση πρόσβαση στην αγορά. Ποια είναι τα επόμενα βήματα για να... Βιομηχανική στρατηγική που πρέπει να γίνει κάτω από τους περιορισμούς του μεγέθους των επενδύσεων που θέλουμε να προσελκύσουμε στην Ελλάδα. Πρώτον. Δεύτερον, την διαθεσιμότητα των δημόσιων κονδυλίων και των ευρωπαϊκών που μπορούμε να παρέχουμε. Τρίτον, και εδώ κολλάει αυτό το πράγμα της διαθεσιμότητας του ταλέντου. Τέταρτον, των γραμμών που θα δώσει το CHIPS Act 2. Και πέμπτον, της δυνατότητας να συνδιοργανωθούμε με τα υπόλοιπα συναρμόδια υπουργεία. Αφού γίνει αυτό το πράγμα, το αμέσως επόμενο βήμα είναι με βάση τα πορίσματα της Εθνικής Στρατηγικής. Πρέπει να δούμε πώς θα μπορέσουμε να βρούμε τους κατάλληλους πόρους και ταυτόχρονα όμως από την πλευρά του ιδιωτικού τομέα που αυτή τη στιγμή είναι πολύ ενεργός και πολύ ζωντανός και συμμετέχει, πρέπει να έχουμε και το αντίστοιχο commitment ότι αυτοί οι πόροι θα μπορέσουν να δώσουν την προστιθέμενη αξία που είπε και ο καθηγητής στο εθνικό εισόδημα. Συνέντευξη τύπου που θα είναι Υπουργείο Ανάπτυξης και Υπουργείο Παιδείας, αυτό θα ήθελα να είμαι εκεί. Θα έχει ενδιαφέρον. Ας ελπίσουμε. Μακάρι να γίνει, ναι, με αυτή την έννοια. Λοιπόν, ωραία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί μας τελείωσε ο χρόνος. Ένα χειροκρότημα παρακαλώ. Νομίζω ότι ήταν πολύ ενδιαφέρουσα κουβέντα και βγήκανε κάποια πράγματα.